Φίλες μου, γεια σας. Σήμερα έχουμε μαζί μας μία πολύ αξιόλογη Ελληνίδα φίλη μας που είναι κοντά μας για να μας μιλήσει για την προσφορά της στον άνθρωπο κυρίως, αλλά και στην επιστήμη, στην ιατρική επιστήμη. Είναι η Σάντρα Δράμπαλου, κοντά μας, καρδιολόγος, η οποία είναι fellowship, ακολουθεί ένα fellowship αυτή τη στιγμή στο St. Thomas Hospital πάνω στην καρδιολογία. Σάντρα, σε καλωσορίζουμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Είναι πολύ Καλησπέρα, καλό να συναντάμε νέες γυναίκες, Ελληνίδες, οι οποίες έχουν τη διάθεση όχι μόνο της εξέλιξης της επαγγελματικής, αλλά κυρίως και της αυτοεξέλιξης και της προσφοράς φυσικά μέσα από τον... γιατί η εξέλιξη είναι ένα είδος προσφοράς και η προσφορά είναι ένα είδος εξέλιξης αντίστοιχα. Πες μας λιγάκι για το fellowship το οποίο ακολουθείς εδώ στο Λονδίνο, αφού έχεις ολοκληρώσει την ειδικότητά σου της καρδιολογίας στην Ελλάδα. Καλησπέρα καταρχήν και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη τιμητική πρόσκληση και για αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε και να πούμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε και που προσπαθείτε έτσι να εδραιώσετε και να Ευχαριστώ. έρθει προς το έξω και για τις γυναίκες και για πολύ περισσότερο και για εμάς που είμαστε στο εξωτερικό και δεν είμαστε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή και αυτό που αντιπροσωπεύουμε. Λοιπόν, λίγα λόγια για μένα. Εγώ είμαι καρδιολόγος που έχω τελειώσει την εκπαίδευσή μου στην Ελλάδα και τελειώνοντας ουσιαστικά ήθελα να κάνω μια εξειδίκευση, μετεκπαίδευση, λίγο διαφορετική ορολογία, Ναι. ε, πάνω στην απεικόνηση. Οπότε αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Σεντ Τόμας από πέρυσι, ουσιαστικά είναι η δεύτερη μου χρονιά και κάνω εξειδίκευση στη μαγνητική καρδιά. Δεν είναι καρδιολογία αμιγώς, είναι απεικονιστικό κομμάτι της καρδιολογίας και είναι αποκλειστικά σε αυτό, στη μαγνητική καρδιά. Το Σεντ Τόμας, Σάντρα, είναι ένα από τα πολύ γνωστά και εξειδικευμένα καρδιολογικά κέντρα της χώρας. Η επιλογή ήταν εξ αρχής δική σου ή κάπως τυχαία βρέθηκε στο Σεντ Τόμας, που δεν θέλω να το πιστέψω αυτό. Τυχαία δεν ήτανε. Από την αρχή ήξερα ότι ήθελα στο εξωτερικό να κάνω την συγκεκριμένη εξειδίκευση γιατί δεν έχουμε τις ίδιες ευκαιρίες εκπαίδευσης στην Ελλάδα, στο συγκεκριμένο κομμάτι και όσο είμαστε ειδικευόμενοι και μετά. Δεν θεωρείται δηλαδή επίσημα, δεν είναι στο rotation που κάνουμε. Οπότε όλοι φεύγουμε στο εξωτερικό. Αυτό ήταν μονόδρομος. Τώρα από εκεί και πέρα, πώς διάλεξα την πρώτη χρονιά. Ήμουνα με υποτροφία της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας που δίνει σε νέους καρδιολόγους κάτω των 40 ετών. Έχει κάποια συγκεκριμένα κομμάτια που διαλέγεις για την εξειδίκευση και εγώ διάλεξα την απεικόνηση. Και πάνω σε αυτό, με βάση και βέβαια από το όλο μου, από εκεί που προερχόμουν και από την εκπαίδευσή μου, έπρεπε να βρεις ένα κέντρο αναφοράς. Σε αυτό το κομμάτι ήταν πάρα πολύ σημαντικό το ότι έχουμε επίσης Έλληνες συναδέλφους που βοηθάνε συναδέλφους στην Ελλάδα που θέλουν αυτή τη σύνδεση και είχα βοήθεια και από την Ελλάδα, από το δικό μου νοσοκομείο που ήταν το Τζάνο που τελείωσα, που ήταν ο πρώτος σταθμός για τη μία σύνδεση και η άλλη σύνδεση του εξωτερικού ήταν η κυρία Γράψα που είναι μια εξαίρετη συνάδελφος και καρδιολόγος η οποία με βοήθησε ουσιαστικά να βρω, να συνδεθώ ουσιαστικά με το κομμάτι το εδώ για να μπορέσω να έρθω γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν είναι και τόσο απλή η Ναι, διαδικασία έτσι. Ναι. και για να καταφέρω ουσιαστικά ε, για να έρθω έπρεπε να προετοιμάσω αρκετά πράγματα. Ήταν μια διαδικασία που μου πήρε γύρω στον 1,5 χρόνο. Μμμ. Και να ευχαριστήσω κιόλας θερμά την κυρία Γράψη σε αυτό το κομμάτι, γιατί χωρίς την παρουσία της και χωρίς την παρουσία φυσικά και της Ελλάδας και του κομματιού του Τζανίου που ήμουν εγώ στο νοσοκομείο και της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας, τίποτα από αυτά δεν θα ήταν εφικτό και δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα. Πολύ σημαντικά.
Πολύ σημαντικό το να θυμάσαι και να δίνεις αυτές τις ευχαριστίες σε ανθρώπους και σε οργανισμούς που σε βοήθησαν, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό για νέους επιστήμονες το να, στα πρώτα τους τουλάχιστον βήματα, να βρίσκουν ανθρώπους που πιστεύουν σε αυτούς, πιστεύουν στις ικανότητες και στα οράματά τους και να τους δείχνουν αυτήν την εμπιστοσύνη έμπρακτα. Έτσι είναι. Παρόλα αυτά όμως, εσύ έχεις ένα στοιχείο σύγκρισης έχοντας τελειώσει μια ειδικότητα στην Ελλάδα, περνώντας από διάφορα νοσοκομεία και έχοντας τώρα πια και την εικόνα της Αγγλίας, του Λονδίνου κυρίως, ενός νοσοκομείου που είναι, όπως είπαμε, ένα πολύ μεγάλο καρδιολογικό κέντρο του Σεντ Μμμ. Τόμας. Μπορείς να κάνεις κάποιες συγκρίσεις και να μιλήσεις για κάποιες διαφορές, αν υπάρχουν, όσον αφορά όμως την σκοπιά του εργαζόμενου. Δηλαδή, ως εργαζόμενος γιατρός, είτε σε ένα νοσοκομείο ελληνικό, είτε σε ένα νοσοκομείο του Λονδίνου, ποιες είναι οι διαφορές τις οποίες θα εστίαζες περισσότερο? Οι διαφορές είναι τεράστιες Ω, και άμα ξεκινήσω να τις λέω από τώρα δεν θα τελειώσουμε μέχρι αύριο, θα τελειώσει το κατάλαβα. Zoom meeting. Λοιπόν, καταρχήν έχω ένα περιορισμό στη σύγκριση γιατί αυτά τα 2 χρόνια το κομμάτι το οποίο ασχολούμαι εγώ, η απεικόνηση, δεν έχει καμία σχέση με το κλινικό και Μμμ. όλη την εκπαίδευση και την πρακτική που είχα στην Ελλάδα. Οπότε εγώ βλέπω κάτι εδώ πέρα του NHS, το οποίο είναι λίγο προστατευμένο, θα έλεγα, από την υπόλοιπη κλινική Μμ. καρδιολογία, γιατί έχουμε Σωστά. μόνο το απεικονιστικό, χωρίς να μη σημαίνει αυτό ότι δεν έχουμε επαφή με ασθενείς. Έχουμε επαφή με ασθενείς όταν κάνουμε τις εξετάσεις, αλλά υπό ένα συγκεκριμένο φάσμα. Δηλαδή δεν Μμ. έχουμε το όλο φάσμα όπως είχα στην Ελλάδα. Οπότε η σύγκριση υπάρχει μεν, αλλά είναι λίγο περιορισμένη. Αν έκανα για παράδειγμα ένα fellowship το οποίο ήταν τελείως κλινικό, θα μπορούσα να σας πω ξεκάθαρα ότι αυτές Ναι. και αυτές, ναι, είναι διαφορές. Τώρα, σαν εργαζόμενοι, είναι τα δύο τελείως διαφορετικά συστήματα. Ναι. Παρ' όλα Ε, αυτά είναι δύο συστήματα τα οποία είναι υπό την σκέπη του κράτους. Σωστό. Είναι δύο εθνικά συστήματα και τα δύο. Πολύ σωστά. Το NHS, παρότι λένε ότι τα τελευταία χρόνια παραπέει, εγώ δεν μπορώ Μμ. να εκφέρω άποψη σε αυτό. Το κομμάτι που βλέπω εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να πω ότι παραπέει. Δηλαδή μέχρι και σε αυτό έτσι όπως το αντιλαμβάνονται ε, είναι οργανωμένο. Τουλάχιστον από τη δική μου την οπτική γωνία πάντα, γιατί το βλέπω ένας καρδιολόγος ο οποίος κάνει μαγνητική αυτή τη στιγμή, να το τονίσουμε. Γιατί αν ήμουν ένας Ναι. καρδιολόγος που κάνει κλινική καρδιολογία, μπορεί να είχα τελείως διαφορετική Σωστά. γνώμη. Αν το συγκρίνω όμως με το σύστημα το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, δεν είναι δύο διαφορετικοί τελείως κόσμοι. Άλλο αλφάβητο, άλλος κόσμος. Ναι, δεν υπάρχει οργάνωση αυτή τη στιγμή στο Εθνικό Σύστημα Υγείας υπό καμία έννοια. Λειτουργεί, Το ελληνικό εννοείς? ναι, το ελληνικό λειτουργεί αποτύχει, θα το πω, αλλά Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λες. είναι τελείως αποτύχει. Υπό την έννοια ότι είναι η δική μου πάντα γνώμη, αυτό να το Εννοείται, τονίσουμε. τη δική σου ζητάμε. Ναι, ναι, όχι, όχι, να μην γενικεύω. Αποτύχει υπό την έννοια ότι πολλά πράγματα τα οποία κάνουμε είναι μεν σε ένα σύστημα δομημένα, όπως θα έχουν θέσει τέλο πάντων, με νομοθεσίες, κανόνες κτλ. Αλλά πολλές φορές βγαίνουμε και πέρα από αυτό το πλαίσιο και δυστυχώς οι φορές που βγαίνουμε από αυτό το πλαίσιο είναι πλέον ο κανόνας και όχι η εξαίρεση, υπό αυτή την Αυτό. έννοια. Κατάλαβα τι εννοείς. Ναι, ναι, ναι. Και Οπότε, φαντάζομαι ότι και οι συνθήκες εργασίας για έναν γιατρό του NHS είναι τελείως διαφορετικές από ό,τι για έναν γιατρό του ΕΣΥ. Ή και οι ε, αμοιβές πιθανότατα. καταρχήν, οι συνθήκες εργασίας αυτή τη στιγμή ενός γιατρού στο ΕΣΥ, γιατί γι' αυτό μπορώ να έχω άποψη, γιατί ήμουν γιατρός στο ΕΣΥ μέχρι και να φύγω για την Αγγλία, ε, δεν είναι βιώσιμες. Γιατί Μμ. καταρχήν κάνουμε 7 με 8, 24 ώρες εφημερίες ως ειδικευόμενοι.
Οκ. Μπορεί και κάποιες οι οποίες είναι υπερβάλλουσες, τις οποίες δεν τις πληρωνόμαστε στην ώρα μας, τις πληρωνόμαστε μετά από 6 μήνες, αλλά φορολογούμαστε προκαταβολικά γι' αυτό. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε από τα πολύ βασικά. 24 ώρες εφημερίες είναι παράνομες. Εδώ. Ναι, είναι παράνομες παγκοσμίως εκτός από την Ελλάδα. Έχουμε μια παγκόσμια πρωτιά, ίσως. Ναι, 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 αυτό. Και φυσικά παίζει ρόλο και το που κάνεις ειδικότητα. Αν πολλές φορές είναι υποστελεχωμένα τα νοσοκομεία, οι ανάγκες παραμένουν ή είναι περισσότερες. Μην ξεχνάμε ότι έχω κάνει και ειδικότητα υπό COVID, το οποίο ήταν ένα τελείως διαφορετική. Ήταν Σωστά. εμπειρία ζωής αυτό για μένα. Μπράβο. Ε, θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σκληρές οι συνθήκες αυτή τη στιγμή για να είσαι γιατρός στην Ελλάδα και νομίζω ότι είναι το βασικό κίνητρο για κάποιον να θέλει να φύγει στο εξωτερικό, γιατί τελειώνοντας εκπαιδεύεσαι μεν. Εγώ είχα την τύχη και στο Βόλο που ήμουνα, που έκανα το ένα κομμάτι, και στην Αθήνα που ήμουνα, στον Πειραιά, στο Τζάνιο, να συνεργαστώ και να είμαι σε πάρα πολύ καλές κλινικές. Και μάλιστα στην καρδιολογική κλινική του Τζανίου, που είναι μία από τις εξαιρετικές κλινικές της Αθήνας, γενικά θα έλεγα εγώ. Μπράβο. Έχει ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ήμουν τυχερή σε αυτό. Παρότι το Τζάνιο ήταν ένα μεγάλο νοσοκομείο και είχαμε πάρα πολλή δουλειά, ε, υπήρχε πάρα πολύ καλή συνεργασία. Υπάρχουν αξιόλογοι συνάδελφοι, ο συντονιστής διευθυντής, ο κ. Πατσουράκος. Δηλαδή, ήμουν τυχερή. Παρότι ήταν σκληρές οι συνθήκες, τουλάχιστον ήταν καλό το εργασιακό κομμάτι και δεν ήταν τοξικό, που δυστυχώς πάρα πολλοί συνάδελφοι δεν έχουν αυτήν Την ε, τύχη. τύχη όπως εγώ. Και πόσο μάλλον βοηθάνε και όλα τα παιδιά με βάση το τι στόχους έχουν μετά την εκπαίδευση, Μμμ. που ήταν το πιο σημαντικό για μένα. Το να έρχεται ο διευθυντής του τμήματος και να σου λέει τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου, δεν είναι κάτι το οποίο το συναντάς συχνά. Καταλαβαίνεις ότι ήσουν σε μια επαγγελματική οικογένεια, δεν ήσουν απλά κάποιος ο οποίος έβγαζε τη δουλειά. Ναι. Παρά αυτά, στην πράξη είναι πάρα πολύ δύσκολα για ένα Ξέρεις γιατρό. για ποιο λόγο, Σάντρα, σου το ρωτάω αυτό, όχι για να πούμε τα κακό κείμενα του ΕΣΥ Ναι, ναι, ή ναι, τα ναι. καλκός ή καλός κείμενα του NHS, κυρίως γιατί γίνεται μια πολύ έντονη κουβέντα στις μέρες μας για το rebrain. Έχουν Μμμ. γίνει διάφορες εκστρατείες, είτε από κατευθυνόμενες πολιτικά, είτε και μη πολιτικά, από φορείς Ναι, επαγγελματικούς, με στόχο να φέρουν πίσω τους Έλληνες, τους νέους Έλληνες, τα νέα μυαλά, τα οποία αναγκάστηκαν να φύγουν από την Ελλάδα κάποια στιγμή πριν από εντάξει. μερικά Ναι. χρόνια. Διατείνοντας πως οι συνθήκες εργασίας και γενικά τα πάντα είναι πολύ καλύτερα πια στην Ελλάδα, και επειδή Μμ. ένα μεγάλο κομμάτι γιατρών Ελλήνων έχει πραγματικά εγκατασταθεί στο Ηνωμένο Βασίλειο, Μμμ. αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ε, και εσύ αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι εκπροσωπείς κατά κάποιον τρόπο μια μερίδα Ελλήνων νέων γιατρών, οι οποίοι άφησαν το ΕΣΥ και ήρθαν να δοκιμάσουν το μέλλον τους στην Αγγλία. Οπότε είναι ένας λόγος που θα ήθελα, ας πούμε, τη γνώμη σου πάνω σε αυτό το τόσο σημαντικό θέμα. Καταρχήν, θα πω το πολύ βασικό. Κανένας όμως, δεν θέλει να φύγει από τη χώρα του. Αυτό είναι Έτσι. αλήθεια, σωστό, πολύ Ποιος σωστό. θέλει, ποιος θέλει να είναι ο ξένος. Ποιος θέλει να φύγει από την οικογένειά του, από τους φίλους του. Κανένας Σωστά. δεν το θέλει αυτό. Δηλαδή, ας Έχεις ξεκινήσουμε. δίκιο. Και όσα και αν χρόνια να είναι κάποιος, πιστεύω, στο εξωτερικό, πάντα του λείπουν οι δικοί του άνθρωποι, του λείπει ο τόπος του. Έχεις απόλυτο Οπότε, δίκιο, γι' ναι. αυτό, για το rebrain, δηλαδή, πόσο μάλλον όταν ξεκινάς, όλοι πιστεύω το έχουμε αυτό μέσα μας. Και πόσο μάλλον όσο περνάνε τα χρόνια, κάποια στιγμή μπουχτίζεις και λες θέλω να γυρίσω. Αλλά γιατί φεύγεις, ας ξεκινήσουμε από το βασικό για να πούμε για το αν θα επιστρέψεις. Φεύγεις γιατί, εγώ προσωπικά έφυγα γιατί ποτέ δεν αισθάνθηκα ότι ήμουνα σε ένα σύστημα το οποίο θα με βοηθούσε να εξελιχθώ πέρα από... Είχε ένα ταβάνι, για να το πούμε λίγο πιο απλοϊκά. Με όρια, μάλιστα. Με όρια, υπήρχαν όρια. Πολλά πράγματα, αν θες να τα κάνεις σωστά, έχεις εμπόδια, με Μμ. ό,τι συνεπάγεται αυτό.
Πολλά. Δηλαδή, από το πιο βασικό δεν υπάρχουν αξιολογήσεις στο ΕΣΥ. Ναι. Νομίζω ότι σε καμιά Ναι. βαθμίδα επαγγελματική δεν υπάρχουν, Η ναι. βασική διαφορά με το NHS εδώ πέρα είναι ότι δεν υπάρχει. Εδώ έχουν κάθε χρόνο οι γιατροί αυτό το λεγόμενο appraisal που αξιολογούν ουσιαστικά ποιοι είναι οι στόχοι σου, τι έχεις κάνει, τι θα κάνεις. Που ναι, μεν είναι κάτι ξένο για μένα, για παράδειγμα, δεν ήξερα πώς να το διαχειριστώ στην αρχή, αλλά είναι πάρα πολύ βασικό γιατί σε βάζει στο σκεπτικό ότι κάπως πρέπει να εξελιχθώ χρόνο με το χρόνο, Μμμ. αξιολογούν τις δεξιότητές μου, τις γνώσεις μου. Αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Δηλαδή, είτε ξεκινάς και δουλεύεις στα 35 και φτάνεις μέχρι τα 55, κανένας δεν πρόκειται να σε ελέγξει Ναι. αν η πρακτική σου είναι με βάση τα guidelines, αν αυτά που κάνεις είναι όπως πρέπει να είναι, πολλά πράγματα. Ναι. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο αυτό. Ε, και το πιο σημαντικό ήταν το εξελικτικό κομμάτι και οι ευκαιρίες που έχεις αν θες να κάνεις κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα τις απεικόνισεις που ήθελα εγώ, που δεν έχουμε τη Τη δυνατότητα. δυνατότητα. Ναι, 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 ναι. Αν δηλαδή υπήρχε δυνατότητα, πολύ ειλικρινά, να κάνω μαγνητική, να υπήρχαν κέντρα τα οποία να έχεις τη δυνατότητα να πας, να κάνεις την εξειδίκευση, να πάρεις το logbook, να υπάρχουν τέλος πάντων οι συνθήκες όλες που να μπορείς να το κάνεις, δεν θα έφευγα. Μμμ. Δεν θα έφευγα, για να είμαι Ναι. ειλικρινής. Ε, μ, Τώρα, ερχόμενοι εδώ πέρα, τίποτα δεν είναι εύκολο. Από την προσαρμογή στο μια διαφορετική χώρα, μια διαφορετική ζωή, μέσα σε και προφανώς ένα διαφορετικό σύστημα υγείας. Εννοείται. Στην πολυθρησμικότητα που έχει το Λονδίνο, στο ότι πρέπει Ναι. να συνεργαστείς ξαφνικά με ανθρώπους οι οποίοι είναι από διαφορετικά background, που για μένα ήταν challenging, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ από την αρχή. Αλλά εδώ πέρα αυτό που έχει το σύστημα είναι ότι σου ανοίγει τελείως το πεδίο σου και γιατί συνεργάζεσαι με πάρα πολλούς διαφορετικούς συναδέλφους, διαφορετικών background, με άλλες φιλοδοξίες, άλλους στόχους, με μια ευρεία γκάμα, σου δίνει πάρα πολλά ερεθίσματα και κινητοποιεί και εσένα. Ναι. Δηλαδή αυτή είναι η βασική διαφορά. Στην Ελλάδα υπάρχουν συνάδελφοι που κάνουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά είναι διαφορετικό το motivation εκεί με εδώ, θα έλεγα. Το να πεις ότι θέλω κάποια στιγμή να γυρίσω, όταν προσαρμοστείς σε ένα σύστημα, η αλήθεια είναι και έχεις μάθει να δουλεύεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο, για παράδειγμα το NHS, ας πούμε. Και πεις θέλω να γυρίσω στην Ελλάδα, υπάρχουν δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, ο μισθός, Ναι. γιατί καλώς ή κακώς πρέπει να επιβιώσεις. Ωραία και η καριέρα, ωραία και τα επιστημονικά και τα ακαδημαϊκά και η προσφορά, που γι' αυτό το κάνουμε, δεν Έτσι. το κάνουμε. Αλλά το διατάφτα Αλλά είναι στο και... διατάφτα, όταν γυρίζεις, αυτά που είσαι overqualified. Ναι. Είσαι overqualified και οι θέσεις που βρίσκεις δεν είναι το ίδιο. Δεν ανταποκρίνονται των Δεν προσδοκιών ανταποκρίνονται. σου, πιθανότητα. Πολύ σωστά. Έχεις άλλο σκεπτικό από ότι όταν έφυγες και όταν γυρνάς και αυτά που Είσαι βρίσκεις. ένας άλλος άνθρωπος κιόλας. Σου πολύ σωστά. Είσαι ένας διαφορετικός άνθρωπος, αλλά πίσω δεν έχουν αλλάξει. Αυτό είναι το τραγικό. Αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι, ότι εσύ Μμ. γυρνάς, έχεις αλλάξει, έχεις να προσφέρεις πάρα πολλά, αλλά το περιβάλλον έχει παραμείνει το ίδιο και έχει παραμείνει το Μμ. ίδιο και η νοοτροπία. Οπότε το rebrain είναι πάρα πολύ σχετικό για μένα. Τουλάχιστον για τους γιατρούς πρέπει να είναι υπό συγκεκριμένες συνθήκες. Δηλαδή να έχεις ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο λόγο να θες να γυρίσεις ή να έχεις βρει κάτι πάρα πολύ αξιόλογο ή να έχεις πει δεν μπορώ άλλο, θέλω να γυρίσω στο σπίτι μου. Ναι, για προσωπικούς Ναι, λόγους. για Ναι. προσωπικούς λόγους, αυτό ακριβώς. Και να αντισταθμίσεις τα υπέρ και τα κατά, γιατί πάντα αυτό κάνεις, οτιδήποτε στη ζωή σου, και Ναι, να πεις βέβαια. ότι ναι, θα κάνω αυτό, δεν πειράζει αν αυτό είναι έτσι, αλλά θέλω αυτό στο τέλος. Δηλαδή αντισταθμίσεις λίγο τις συνθήκες και επιλέγεις. Οπότε νομίζω ότι το rebrain, Άρα και εσύ νιώθεις ότι είναι λίγο έτσι επιπόλαιο να λέμε σε μια κατηγορία ανθρώπων, επιστημόνων, νέων ανθρώπων, συλλήβδιν, επιστρέψτε, σας περιμένουμε. ναι, όχι, είναι πάρα πολύ επίπολο και πόσο μάλλον σε αυτή την τρέχουσα κατάσταση που βρίσκεται η Ελλάδα. Εγώ έχω ακούσει δηλαδή και άλλους εκτός ιατρικού κλάδου που θέλουν να γυρίσουν με οικογένεια.
αλλά δεν γυρνάνε για το μισθολογικό κομμάτι και για την overqualified και η αντίστοιχη θέση που θα πάρουν στην Ελλάδα θα είναι, Δεν θα ανταποκρίνεται πληρώνονται, στις δεν ικανότητές ανταποκρίνεται. τους. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι, ναι. Οπότε θεωρώ ότι είναι, δυστυχώς ακόμα είμαστε πάρα πολύ αρχή για να πούμε για το rebrain. Ναι. Είναι νωρίς δηλαδή ακόμη, Ναι, θεωρεί. ναι, ναι. Θεωρώ ότι σε αρκετά κομμάτια, αλλά με την επιφύλαξη ότι εγώ μιλάω πάντα για το ιατρικό. Ναι, ναι, μα και εγώ απευθύνθηκα Ναι, σε σένα ναι, ναι, όσον ναι. αφορά τους νέους Έλληνες επιστήμονες του κλάδου της υγείας, οι οποίοι Μμμ. ήρθαν στην Αγγλία και είναι πάρα πολλοί αυτοί. Είναι πάρα πολλοί. Είναι. Μετά το άλλο ενδεχόμενο είναι ότι και εδώ είναι πάρα πολύ δύσκολο και ανταγωνιστικά. Ναι, Οπότε αν και εδώ εξαντλήσεις κάποια περιθώρια και δεις ότι είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάτι μετά από 2-3 χρόνια και εκεί θα αποφασίσω ότι άμα δεν βρίσκω κάτι θα πρέπει να γυρίσω πίσω στον τόπο μου να δουλέψω. Δηλαδή ναι, ναι. όσο και να θες να κάτσεις πρέπει να το επιτρέπουν και οι συνθήκες και οι θέσεις και όλα. Γιατί σκεφτείτε ότι δεν είναι μόνο οι Έλληνες, εδώ πέρα είναι Καλά, ναι, από βέβαια. παντού. Ναι, Από όλο τον κόσμο, από εννοείται. όλο τον κόσμο. Πολύ Εννοείται. σωστά. Εννοείται. Αυτό. Εσύ μέσα στον χώρο αυτό, τον εργασιακό, τον οποίο βρίσκεσαι τώρα, βρίσκεις ότι σαν επιστήμονας, σαν γιατρός, ανέπτυξες δεξιότητες που ίσως δεν τις φανταζόσουνα, που δεν θα είχες την δυνατότητα να τις αναπτύξεις κάπου αλλού. Καταρχήν, εγώ θα πω το εξής, γιατί εντάξει λέμε τα κακό κείμενα. Θα πω όμως το πολύ καλό που έχει το να εκπαιδεύεις ως γιατρός στην Ελλάδα, ότι σε Ναι. κάνει πάρα πολύ προσαρμοστικό Μμ. σαν άνθρωπο και να διαχειρίζεσαι, σε κάνει multitasker και σε κάνει να διαχειρίζεσαι πολλά πράγματα και δύσκολες καταστάσεις ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό, αλλά τουλάχιστον σε εξελίσσει σίγουρα. Οπότε αυτό που πήρα εγώ από την εκπαίδευσή μου και δουλεύοντας στην Ελλάδα, το έφερα και το προσάρμοσα στο εδώ σύστημα. Μμ. Δηλαδή η εμπειρία και η οπτική που έχεις. Το διαφορετικό που έχουν εδώ εμ, είναι πιο, όσον αφορά την εργασία, είναι ότι επειδή είναι όλοι από διαφορετικές χώρες, είναι όλοι πάρα πολύ open-minded στο ότι Μμ. είσαι από αλλού, δεν είσαι από εδώ. Είναι πάρα πολύ θετικοί, είναι πάρα πολύ συνεργάσιμοι. Αυτό δηλαδή που εξελίσσει σίγουρα εδώ είναι εξελίσσει την προσαρμοστικότητά σου. Μαθαίνεις να συνεργάζεσαι με πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους, όχι ηλικιών όπως στην Ελλάδα, αλλά ηλικιών, εθνικοτήτων, τα πάντα. Οι Ναι. ασθενείς επίσης είναι πολύ διαφορετικοί και αυτό σε εξελίσσει σαν γιατρό, γιατί μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι. Δεν είναι μία εθνικότητα και εκεί πάμε. Διαφορετικές κουλτούρες, βέβαια. Μπράβο. Μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι ασθενείς από διαφορετικές κουλτούρες. Ε, δηλαδή, αναπτύσσεις άλλα skills και επίσης πολύ σημαντικό εδώ πέρα, αναπτύσσεις περισσότερο λίγο το ακαδημαϊκό σου κομμάτι, Μμ. έχεις πιο περισσότερα ερεθίσματα για το αν θες να ασχοληθείς με την έρευνα, αν θες να κάνεις ένα διδακτορικό, εμ, αν θες να ασχοληθείς με το κλινικό κομμάτι, δηλαδή έχεις περισσότερα ερεθίσματα όσο αφορά αυτό το κομμάτι και σε φέρνει Ίσως λίγο σε επιλογές περισσότερες, έτσι δεν περισσότερες είναι. επιλογές. Σίγουρα παίζει ρόλο βέβαια και το κέντρο που είσαι Ναι. και οι καθηγητές με τους οποίους βρίσκεσαι και η ομάδα. Είναι πολλά τα οποία Πάντως, συμβάλλουν. εδώ θα πρέπει και εσύ, όπως πολλοί άλλοι ακούω να μου λένε, πως να διαπίστωσες ότι αυτό το να δουλεύεις ομαδικά είναι ίσως το πιο σημαντικό στοιχείο στον εργασιακό χώρο. Το να μην είσαι μόνος σου, να ξέρεις ότι έχεις γύρω σου μια ομάδα ανθρώπων που σε πλαισιώνει και που μαζί συναποφασίζετε. Αυτή η Ε, συνεργατικότητα. Εδώ θα πω πάλι ότι ήμουν τυχερή. Ε, γιατί και στο Τζάνο Ναι. δουλεύουμε ως ομάδα. Αυτό είναι Δεν, ίσως εξαίρεση, θα ναι, έλεγα. ναι, είναι η εξαίρεση. Δηλαδή, Ναι. από την αρχή που πήγα, ήμασταν ομάδα. Δεν υπήρχε περίπτωση κάποιος να δουλεύει μόνος του και
αυτό είναι κάτι πολύ δυσέβρετο. Οπότε ερχόμενοι και εδώ πέρα που αντιμετώπισα μια διαφορετική σύσταση σε ομάδα, ήμουνα εξοικειωμένη με το να δουλεύει ήδη σε μια ομάδα και προσαρμόστηκα εδώ, οι οποίοι οι άνθρωποι με αγκάλιασαν. Είναι Μμ. στην αρχή λίγο μέχρι να σε μάθουν, είναι κάπως πιο κουμπωμένοι, Σωστό. μέχρι να καταλάβουν. Απλά εμείς σαν μεσογειακός λαός είμαστε πιο εκφραστικοί, είμαστε λίγο πιο εκδηλωτικοί και τους αρέσει αυτό. Ναι, είναι Και, ναι, αστείο κάποιες φορές, ναι, χαρούμενο. ναι, όχι, τους αρέσει η διαχειτικότητα. Παρότι στην αρχή τους φαίνεται λίγο περίεργο ο τρόπος που μιλάμε, το ότι χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τα χέρια μας, που εμάς δεν μας φαίνεται κάπως. Αλλά όταν Σωστό. έρχεσαι εδώ πέρα, καταλαβαίνεις τη διαφορά. Στην αρχή με κοιτούσαν λίγο περίεργα. Οπότε, όταν καταλάβαν ότι έτσι είναι, έτσι η Είναι η μεσογειακή, κουλτούρα σου. ναι, είναι η κουλτούρα μας αυτή, τους άρεσε. Δηλαδή, θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Περνούσα, ξέρω εγώ, από τα γραφεία, τους έλεγα καλημέρα. Με κοιτούσαν. Έγινε κάτι, θες κάτι? Όχι, απλά πέρασα να σας πω γεια σας. Και μετά από λίγο διάστημα μου λέγανε, δεν ήρθε σήμερα να μας χαιρετήσεις. Θέλω Α, να πω, είδες, τους άρεσε ναι, λοιπόν. ναι, ναι. Είναι είναι πολύ σημαντικό και ότι εδώ είναι πάλι μια ομάδα που συνεργάζεσαι, μιλάς, Ναι. συζητάς πράγματα. Ε, είναι πολύ Και καλό αυτό. συναποφασίζεις πιθανόν, κάτι το Να οποίο ίσως είναι αποφασίσεις, πολύ ναι. σημαντικό στον χώρο της ιατρικής. Πολύ σωστά και σε αντιμετωπίζουν ισότιμα. Πολύ σημαντικό και αυτό. Πολύ σημαντικό και αυτό. Ισότιμα και αξιοκρατικά πάντα, έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Ναι. Το Στοιχεία πολύ αυτό βασικά για νέο πολύ βασικά. άνθρωπο. Θα σας πω ποια είναι η διαφορά, ότι ναι μεν στην Ελλάδα εγώ ήμουνα σε μια ομάδα, αλλά το κακό ξέρετε ποιο ήταν, ότι δεν αισθάνεσαι σαν ομάδα, ότι είσαι σε μια ομάδα στο γενικότερο πλαίσιο σαν γιατρός, που αυτό είναι το χειρότερο για ένα νέο γιατρό. Και Μμ. φεύγοντας οποιοδήποτε γιατρός από, από ένα καλό εργασιακό περιβάλλον, συνειδητοποιεί ότι είναι μόνος του ουσιαστικά στην Ελλάδα. Και αυτό είναι. Παντού είσαι μόνος σου, αλλά είναι άλλο το να δουλεύεις μόνος σου, αλλά και σε μια ομάδα, αλλά και άλλο να δουλεύεις μόνος σου απέναντι σε ένα ολόκληρο νοσοκομείο. Έτσι Ή είναι. αν με καταλαβαίνετε. Οπότε είναι πολύ Ναι. διαφορετικές. Αυτό είναι το πιο δύσκολο για ένα νέο γιατρό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ότι πρέπει να αποδείξει σε πολλά πράγματα ότι δεν είναι ελέφαντας, για να το πούμε λίγο έτσι Ναι, απλοϊκά. ναι, Ναι. ναι. Πολύ, πολύ σωστό, πολύ σωστό. Ναι. Και σε απογοητεύει. Και σε τρομάζει ίσως κάποιες φορές. Και σε τρομάζει γιατί η Ελλάδα έχει επενδύσει σε σένα, στο εκπαιδευτικό σύστημα. Έχεις πάει σχολείο, έχεις τελειώσει πανεπιστήμιο. Έχουμε εξαιρετικές σχολές Ναι, ιατρικές. ναι. Έχουμε εξαιρετικές. Οπότε επενδύοντας σε σένα, επενδύεις και εσύ σε αυτό το σύστημα. Και όταν βγαίνεις στο χώρο εργασίας και συνειδητοποιείς τα κακό κείμενα, ενώ εσύ θες να δουλέψεις, θες να κάνεις πράγματα, θες να προσφέρεις και βλέπεις ένα τοίχο μπροστά σου, αυτό είναι το δυσκολότερο κομμάτι. Και Έτσι έτσι, είναι. έτσι μετά λες τι άλλες επιλογές έχω, γιατί οι επιλογές που έχεις είναι δύο. Ή να μπεις στο σύστημα, με Και ό,τι να συνεπάγεται προσαρμοστείς αυτά, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, ή να φύγεις από αυτό το σύστημα. ως απροσάρμοστη. Ναι, εγώ πάντα προσάρμοστη ήμουνα, κυρία Μπέτη. Οπότε εγώ η αλήθεια είναι δεν αισθάνθηκα ποτέ ότι τέριαζε σε αυτό το σύστημα. Α, μάλιστα. Ναι. Δηλαδή, ο τρόπος που δουλεύω δεν αισθάνθηκα ότι. Η μόνη φορά που αισθάνθηκα ότι τέριαξα ή ότι μπορούσα να δουλέψω έτσι ήταν όταν πήγα στο Τζάνιο, γιατί δουλεύαμε ως ομάδα και αισθανόμουν ότι ναι, εδώ κάνουμε πράγματα όπως πρέπει να γίνουν. Κάνουμε Αλλά αυτό που πρέπει. Δουλεύουμε έτσι ναι, ναι, όπως πρέπει. ναι, ναι. Αλλά μιλάμε πάντα για την καρδιολογική κλινική, σωστά. Ναι. Δεν γενικεύουμε ποτέ. Ναι. Ξέρουμε αυτό. Ακριβώς. Πάντως, μέσα από αυτήν την εμπειρία που, την μικρή έστω, που έχεις τώρα εδώ στο Λονδίνο, μέσα σε ένα μεγάλο κέντρο Μμμ. καρδιολογικό, όπως είναι αυτό που εργάζεσαι, σου έχει εντυπωθεί κάτι, έχεις κάτι έτσι που σου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση και που θα ήθελες πραγματικά έτσι να το μοιραστείς? Αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση είναι η έκθεση στη γνώση, είναι Πολύ η ωραίο. έκθεση στην πληροφορία,
είναι ότι αν είσαι λίγο έτσι θες να μάθεις, αν είσαι αχόρταγος, πώς το λέμε εμείς, Ναι. έχεις πάρα πολλά ερεθίσματα, αρκεί να βρεις το timing, τι θες να κάνεις, λίγο κάπως να σε Μμ. καθοδηγήσουν. Είναι άπειρες πληροφορίες και πολλά πράγματα που μπορείς να ασχοληθείς, αρκεί να σου δοθεί η ευκαιρία. Ένα είναι αυτό, δηλαδή ότι εξελικτικά έχει πάρα πολλά να δεις και να κάνεις και τα τεχνικά μέσα που έχουν εδώ. Μμ. Ο Δεν εξοπλισμός Ο εννοείς, έτσι. εξοπλισμός, σωστά. Δηλαδή, για παράδειγμα, στο τμήμα που είμαι εγώ, έχει όλα τα μηχανήματα όσον αφορά το μαγνητικό τομογράφο. Της, Που τη αφορά την δυνατότητα... καρδιά αποκλειστικά και μόνο. Όχι, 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 όχι Α, μόνο αυτό. Ενώ, για παράδειγμα, έχει τη δύναμη, για να το πω, που έχουν μμμ. αυτοί οι τομογράφοι. Έχει δηλαδή εκπέμπουν, είναι σε συγκεκριμένες εμβέλειες, έχει από το ελάχιστο μέχρι το μέγιστο, που δεν τα βρίσκεις αυτά μαζεμένα όλα σε ένα νοσοκομείο συχνά, είναι πολύ σπάνιο. Βέβαια, βέβαια. Ναι, προσπαθώ να το πω όσο πιο απλοϊκά Ναι, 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 ε, για να είναι κατανοητό. ναι, γίνεται. Άρα είναι η γνώση, είναι ο εξοπλισμός, είναι η ομάδα που σε βοηθάει, δηλαδή είναι ένας συνδυασμός που σε βοηθάει να εξελιχθείς και ως γιατρός και ως άνθρωπος. Μμμ, Πολύ μμμ. βασικό. Είναι η διαφορετικότητα και στους συνεργάτες και στους ασθενείς. Αλλάζει η οπτική σου γωνία, αλλάζει το πώς βλέπεις την ιατρική, αλλάζει το πώς βλέπεις πολλά πράγματα. Γιατί βλέπεις τι άλλες επιλογές υπάρχουν. Ναι. Αυτό Αυτό μου θα δίνει έλεγα. την αφορμή να σου ρωτήσω τα μελλοντικά σου σχέδια στον τομέα τον επαγγελματικό μετά από όλη αυτήν την αναφορά, ποια είναι? Πολύ καλή ερώτηση. Ή δεν τα ξέρεις ακόμη? Ναι, εντάξει, τώρα για φέτος θα είμαι για δεύτερη χρονιά, θα συνεχίσω αυτή την εξειδίκευση που τελειώνει του χρόνου. Στόχοι μου τώρα μέσα σε αυτό το πλαίσιο είναι να δώσω το level 3 που είναι το accreditation, η πιστοποίηση που παίρνουμε τέλος Α, πάντων πάνω σε αυτή την εκπαίδευση. Ε, είναι το multimodality ουσιαστικά, να μην ασχοληθώ μόνο με το μαγνήτη, να κάνω και αξονική στεφανογραφία. Γενικά όταν τελειώνεις την καρδιολογία επιλέγεις λίγο την εξειδικευσή σου. Θες να κάνεις απεικόνηση, θες να κάνεις επεμβατικό κομμάτι, θες να ασχοληθείς με ηλεκτροφυσιολογία. Έχει πάρα πολλές εκδοχές καρδιολογία και γι' αυτό μου τώρα άρεσε και πια, ναι. σαν ναι, ειδικότητα. Γιατί καλώς ή κακώς τελειώνοντας όλοι έχουμε ένα μεταπτυχιακό, όλοι καταλαβαίνετε, έχουμε Ναι, βέβαια. ξεκινάμε από μία βάση, οπότε πρέπει να έχεις κάτι που να μπορείς να το εξελίξεις και να είσαι εξειδικευμένος σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Οπότε, εμένα η κατεύθυνσή μου είναι λίγο προς τα εκεί. Τώρα, όσον αφορά την παθογένεια με την οποία θέλω να ασχοληθώ, αν θα είναι μυοκαρδιοπάθης, αν θα είναι βαλβιδοπάθης, αυτό είναι κάτι το οποίο ακόμα δεν έχω κατασταλάξει, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά σαν άμεσο στόχο έχω λίγο την πιστοποίηση και θα δούμε τώρα μετά για του χρόνου. Πάντως βλέπεις την Σάντρα στο Λονδίνο. Ναι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω εμέσως. Εμέσως, ναι, όχι, εμέσως και άμεσα να με ρωτήσετε Ναι, δεν είναι. ναι, ναι. Δηλαδή θα ήθελα να εργαστώ εδώ στο NHS για αρκετό διάστημα. Δεν ξέρω το πότε θα γυρίσω. Ότι θέλω να γυρίσω πίσω, θέλω να γυρίσω πίσω. Αλλά δεν θέλω στη συγκεκριμένη Φάση της ζωής χρονική. σου. Ναι, δεν θέλω στη συγκεκριμένη φάση που θέλω να εξελιχθώ και να εκπαιδευτώ και να κάνω αρκετά πράγματα. Πιστεύω Ναι. ότι εδώ έχει πρόσφορα έδαφος για πολλά. Μ. Σάντρα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και που κάναμε Εγώ αυτή την ευχαριστώ. σύντομη αλλά νομίζω πολύ σαφινιστική και περιεκτική κουβέντα γύρω από το να είσαι γιατρός του NHS και έχοντας μάλιστα την εμπειρία του αντίστοιχου Εθνικού Συστήματος Υγείας της Ελλάδας. Ήταν Ναι. πάρα πολύ σημαντικό γιατί πολλοί που θα μας ακούσουν, πολλές φίλες που θα μας ακούσουν, ίσως να βγάλουν και τα δικά τους συμπεράσματα. Σίγουρα ελπίζω να βοηθήσει αρκετούς και πάλι θα πω ότι είμαι σε ένα πολύ προστατευμένο κομμάτι για αυτή τη διετία. Δηλαδή αν μιλήσουμε σε 2 χρόνια πάλι που έχω κλινική θέση μπορεί να έχω διαφορετική άποψη για αυτή. Άποψη. Ναι.
Εγώ που θα ήθελα να περάσει σίγουρα σαν μήνυμα, πέρα από το ιατρικό κομμάτι, είναι ότι να έχουμε στόχους, να Ναι, έχουμε όνειρα, να μην παρατάμε ποτέ τα όνειρά μας, όσο χρονών και να είμαστε, μπράβο. και να έχουμε αυτό το κάτι που μας τρώει κάθε μέρα, να θέλουμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω, να θέλουμε να... Για μένα η ιατρική ήταν μονόδρομος, θα σας πω γιατί. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα κάνω κάτι άλλο, γιατί πάντα μου άρεσε να βοηθάω. Ναι, Μου άρεσε να βοηθάω. Και θα σας πω και το εξής, ότι δεν αισθάνθηκα ποτέ και στην Ελλάδα, δεν αισθάνθηκα ελάχιστες φορές ότι δούλευα, με την έννοια πως το πολύ αισθάνεται. ωραίο αυτό που λες. Δεν αισθάνθηκα, ελάχιστες μέρες αισθάνθηκα ότι αυτό ήταν δουλειά και ακόμα έτσι, με ελπίζω να μην αλλάξει αυτό. Και αυτό το κομμάτι της αυτό είναι για μένα το κομμάτι της προσφοράς που πρέπει να που συνδέεται. Πιστεύω ότι η νέα γενιά και πραγματικά ελπίζω στη νέα γενιά των γιατρών ότι το Ναι. έχουμε αυτό. Και εμείς Ε, σε εσάς ελπίζουμε, Ναι, Σάντρα. γιατί έχουμε περάσει από πολύ δύσκολες συνθήκες και με τον COVID και με όλα αυτά και με τα μνημόνια και με τα lockdown. Έχουμε περάσει πάρα πολλά. Ναι, Ε, οπότε είμαστε μια γενιά που έχει μάθει να επιβιώνει και να παλεύει. Γι' αυτό ναι. είναι πολύ βασικό να παλεύουμε κάθε μέρα για τα όνειρά μας και να μην τα παρατάμε. Και αυτό είναι που με βοήθησε και να παλέψω και για το κομμάτι το εδώ. Δηλαδή δεν είναι τίποτα εύκολο, αλλά Όχι και δεν τα παράτησα. ακατόρθωτο Ναι, όμως. όχι και ακατόρθωτο. Κάθε μέρα πρέπει να παλεύεις. Και επίσης θα σας πω και κάτι άλλο που βλέπω εδώ πέρα, που το έχουμε πιστεύω σαν Έλληνες γιατροί και δεν μπορεί να μας το πάρει κανένας αυτό, γιατί εντάξει δεν μπορούμε να λέμε μόνο τα κακά. Έχουμε την ενσυναίσθηση Ναι, για για τους ασθενείς. ναι. Και Πολύ σημαντικό αυτό. δεν μπορεί Σε ευχαριστώ κανένας που να... το λες Ναι. αυτό. Δεν μπορεί κανένας να το καταλάβει αυτό αν δεν είναι Έλληνας. Δηλαδή, Ναι. νιώθεις τον πόνο του ασθενή και το βλέπω αυτό. Αυτό είναι που βλέπω που μου λέτε τι βλέπω διαφορετικό εδώ. Που εντάξει το αντιλαμβανόμουν και στην Ελλάδα ως γιατρός, αλλά εδώ Φαίνεται η μπορεί, διαφορά πιο έντονα, εννοείς, ναι, έτσι. μπορεί η ασθενή στην αρχή να είναι ανοιχτή στο ότι είσαι ξένος, οκ. Κάποιοι δεν είναι τόσο, αλλά όταν συνειδητοποιούν με τον τρόπο σου και με τον τρόπο που τους μιλάς ότι όντως καταλαβαίνεις, ενδιαφέρεσαι, αλλάζει τελείως η συμπεριφορά τους. Ναι. Αλλά αυτό δεν το έχουν. Είναι κάτι που το έχουμε εμείς. Ναι, ναι, αυτό είναι πραγματικά ένα από τα χαρίσματα, θα έλεγα, που, και τα Ναι. ταλέντα που κουβαλάει στο γενικό βαθμό ο Έλληνας γιατρός. Το έχει δηλαδή στη φαρέτρα του, ερχόμενος σε μια ξένη χώρα. Το έχουμε γιατί έτσι πορευόμασταν και όταν δουλεύεις στην Ελλάδα, γιατί εντάξει, δεν είναι ότι θα πληρωθείς παραπάνω Όχι ή ότι βέβαια, αυτό είναι θα κάτι που πάρεις το... βγαίνει Ναι, αυθόρμητα. το κάνουμε γιατί θέλουμε να το κάνουμε. Αυτό είναι αυτό που Ναι. έχουμε εμείς το διαφορετικό εδώ πέρα. Πολύ σημαντικό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάντρα, που ζεις ανάμεσά μας, που είσαι μια αγαπημένη Ελληνίδα που προσφέρει και που της αρέσει και να τολμά και να εξελίσσεται, γιατί η εξέλιξη θέλει τόλμη. Θέλει. Έτσι είναι. Αρετή και τόλμη, λοιπόν, και σου Σωστά. εύχομαι τα καλύτερα. Να είστε καλά.